λιάνικο πύχη. Δείτε τη λαμούλα. Δεν μπορούσε να μπει έμπορος μέσα στο κάστρο εάν ο πύχης που κουβαλούσε μαζί του δεν ήταν ίδιος με αυτόν το χαραγμένο. Να μην κλέβει τις κυράδες, λογικό ήταν. Το αρχαιολογικό μουσείο δίπλα μας ανοίγει την πόρτα του. Ευγενικά και υπομονετικά μας τα εξηγούν όλα. Να και μια χύτρα που κοντεύει τα 5.000 χρόνια. Και μια άλλη 3.500 χρόνια παλιά, αγγείο ζωγραφιστό με ψαράδες. Άλλη μια χύτρα τριποδική, με κιναϊκής εποχής. Άραγε, τι να μαγείρευαν τότε? Εμείς όμως σήμερα ξέρουμε τι θα μαγειρέψουμε για να τιμήσουμε τη θεά της γονιμότητας με μια σύγχρονη χύτρα. Αυτό που θαυμάζω πιο πολύ όταν επισκέπτομαι αρχαιολογικούς τόπους δεν είναι η κατασκευή των ναών, των περιστηλίων, των αγορών. Είναι η επιλογή του τόπου. Μια σπάνια αισθητική είχαν οι τοπογράφοι εκείνης της εποχής. Διαλέγανε μέρη σπάνια, όπως εδώ, στην Άξο, στο Σαγρί, λίγο έξω. Ο ναός της Δήμητρας. Μέσα σε ένα οροπέδιο όπου όταν έρχεται η ώρα που η θεά θα βγει από τον Άδη πρασινίζει και κάνει τη γη να καρπίσει. Οι ανοιξιάτικες βροχούλες φέρνουν το ουράνιο τόξο για να μπορέσει να καλπάσει ο Απόλλωνας επάνω του το φως της ημέρας. Στις μέρες μας το παρεκκλήσι του Αγιάννη κάνει παρέα με τη θεά Δήμητρα. Και εμείς εδώ πρέπει να την τιμήσουμε τη θεά. Τη θεά που προσδιορίζει το κύκλο της ζωής. Το θάνατο με το χειμώνα και την Ανάσταση με την Άνοιξη. Και βέβαια δεν θα μαγειρέψουμε ένα οποιοδήποτε χορταράκι, αλλά ένα χορταράκι της ναξιακής γης, που το λένε προβάτσα. Και βέβαια οι θεοί δεν αρκούνται στα χορταράκια, θέλουν και το κοψιδάκι τους. Γι' αυτό οι προβάτσες θα γίνουν με χοιρινό. Ο Αγγέλης είναι ο ιερέας μας. Και ποια είναι η πρώτη κίνηση που θα κάνουμε? Η πρώτη κίνηση είναι να ζεματίσουμε τις προβάτσες μας. Να τις μαλακώσουμε λιγάκι. Ωραία. Χρειαζόμαστε 4 χοντρουλές χοιρινές μπριζόλες με το πετσάκι τους. Χρειαζόμαστε 1 κιλό καλά χόρτα. Αν βρείτε ναξιώτικες προβάτσες ακόμα καλύτερα. 2 με 2,5 κρεμμύδια ξερά ψιλοκομμένα. 4-5 χλωρά κρεμμυδάκια. Και η συνέχεια σε λίγο. Προβάτσες ζεματιστήκανε. Πάμε τώρα για το κρεατάκι. Θα ρίξουμε τις πρώτα απ' όλα. Το κρεμμυδάκι μας. Έλα. Ρίχνε, μη φοβάσαι. Πράσινο και ξερό κρεμμύδι. Αγγέλη, νομίζω ότι τα κρεμμυδάκια έχουν μαραθεί καλά. Ωραία. Αλάτι ψηφέρι. Να ρίξουμε και λίγο νεράκι. Βεβαίως. Είναι η ώρα έξω που να ανοιχτώ. Κάτσε, σε βοηθήσω. Ωραία, θα το αρωματίσει εξαιρετικά. Λοιπόν, να το αποτελειώσουμε τώρα. Να φτιάξουμε και ένα καλό πικτούτσικο αυγολέμονο, να δέσουμε τα χορταράκια μαζί με το χοιρινό.
Ρίχνε. Ραμονάκι. Χτύπα, χτύπα. Βαγγέλη μου, τα έργα μας. Προβάτσες με γουρνάκι, βρασμένο μαζί με μπόλικο άνηθο, κρεμμυδάκι, μια σάλτσα αυγολέμονο, ό,τι πρέπει για την εποχή, ξινούτσικο. Λέγε, πού το αφιερώνεις? Σ' όλους τους αξιώτες. Σ' όλους τους αξιώτες και εγώ ειδικά στην αξιώτισσες. Δεν είναι μόνο τα προϊόντα της ναξιώτικης γης που αξίζουν, αλλά εδώ ακόμα και η ίδια η πέτρα της έχει πλούτο. Μελαχρινή. Τι μελαχρινή? Μαυροτσούκαλο θα την έλεγα. Η αρχαία σιδηροβρότης. Αυτή δηλαδή που λιώνει το σίδερο. Δεν πρόκειται για γυναίκα, πρόκειται για μία πετρούλα. Το σμυρίγλι, όπως το λένε εδώ στην Άξο, γνωστή από την αρχαιότητα. Σκεφτείτε ότι η σκληρότητα των πετρωμάτων μετράται στην κλίμακα Μερκάλη. Στο 12 το ανώτερο σημείο είναι το διαμάντι, η σκληρότερη πέτρα τούτου του πλανήτη. Και στο 9 το σμυρίγλι. Η μοναδικότητα του μεταλλεύματος, η απόλυτη σκληρότητά του το έκαναν περιζήτητο στη βαριά βιομηχανία όλου του πλανήτη. Έπρεπε να ταξιδέψει παντού. Δρόμοι δεν υπήρχαν. Πώς θα κατέβαινε από τα ορυχεία στη θάλασσα? Έλληνες μηχανικοί το 1923 φτιάξανε για πρώτη φορά έναν